Κάνω αυτό το βίντεο για να σου πω την κατανόησή μου, κατά την κατανόησή μου, γιατί στεναχωριόμαστε οι άνθρωποι. Στεναχωριέμαι όταν νιώθω αδικία, φόβο, πόνο, ανασφάλεια, είτε για κάτι που έγινε στο παρελθόν, στεναχωριέμαι είτε για κάτι που φοβάμαι στο μέλλον. Πιο πίσω όμως από τη στεναχώρια, τι έχει? Έχει ότι με βάση αυτά που πιστεύω, με βάση τους κανόνες ηθικής μου ή με βάση τους κανόνες ζωής που έχω, έγινε κάτι που δεν έπρεπε να γίνει. Είτε το έκανα εγώ, είτε το έκανε κάποιος άλλος. Και τι είναι αυτοί οι κανόνες που έχουμε μέσα μας ο καθένας μας? Αυτοί οι κανόνες μας που έχουμε είναι οι πεποιθήσεις περιοριστικές ή μη, και τις οποίες τις έχουμε αποκτήσει από την κοινωνία που ζούμε, γιατί άλλες πεποιθήσεις έχουν οι Έλληνες χριστιανοί και άλλες έχουν οι Τούρκοι μουσουλμάνοι. Αλλά όταν γεννηθήκαμε και ήμασταν μωρά όλοι, δεν υπήρχε αυτός ο κανόνας ούτε σε εμάς ούτε σε αυτούς. Εντάξει, μπορεί να υπήρχε κυταρικά στη μνήμη, αλλά δεν υπήρχε στο βαθμό που αναπτύχθηκε στη διάρκεια. Επίσης, οι πεποιθήσεις μας, οι κανόνες που έχουμε, δημιουργούνται από τους ανθρώπους που μας ανατρέφουν, τους γονείς ή τους φροντιστές μας κατά τα μικρά έτη, κατά τα πρώτα 7 χρόνια της ζωής μας, για το τι είναι καλό και το τι είναι κακό. Επίσης από τους δασκάλους στο σχολείο, μπορεί από κάποιο πολύ σημαντικό γεγονός ή από κάποια σημαντική απώλεια να μου δημιουργήθηκε ένας κανόνας, και υπάρχουν βέβαια κανόνες που ήδη ερχόμαστε προγενετικά και από τον καιρό που ήταν η μαμά μου έγκυος και ήμουν στη κοιλιά της, καθώς υπάρχουν πολλές θεωρίες που λένε ότι παίζει σημασία και η ψυχολογία του μπαμπά κατά τη διάρκεια της κύησης και κατά πώς ήταν οι γονείς κατά την ώρα της σύλληψης του εμβρίου. Αλλά και ακόμη παλιότερα υπάρχουν θεωρίες που λένε ότι κουβαλάμε και μνήμες από προγόνους, θα πω εγώ. Άλλοι λένε και από άλλες ζωές, είναι το ίδιο, είτε παλιοί πρόγονοι είτε άλλες ζωές, για μένα είναι το ίδιο. Και κάθομαι ο καθένας μας θεωρώντας ότι αυτά είναι αλήθεια και μόνον τα δικά μου, όταν εσύ είσαι διαφορετικός από το δικό μου. Εμένα δεν μου αρέσει και θυμώνομαι σένα ή στεναχωριέμαι για σένα ή νιώθω αδικία και άλλα συναισθήματα από σένα, που αν ταυτιστώ με το δικό σου, αν έμπαινα στο δικό σου, θα έβλεπα ότι εσύ έχεις δίκιο. Αλλά μπαίνω μόνο μέσα στο δικό μου τον κανόνα και μέσα από αυτό με στεναχωρείται όλοι οι άλλοι, ή με στεναχωρείται όλοι οι άλλοι, νιώθω αδικία, νιώθω πόνο, νιώθω θυμό, νιώθω, δεν με καταλαβαίνετε. Πόσες φορές θυμώνουμε γιατί δεν με καταλαβαίνει ο άλλος? Εγώ τον καταλαβαίνω που δεν με καταλαβαίνει. Αυτός δεν με καταλαβαίνει. Εγώ που είμαι ο έξυπνος, τον καταλαβαίνω που δεν με καταλαβαίνει. Το ίδιο είναι. Αυτό λοιπόν που έχω να σου πω, υπέροχοι άνθρωπε, είναι ότι όλα αυτά που σε στεναχωρούν είναι απλά αυτά που σε στεναχωρούν μέσα από το προγραμματισμό που έχεις. Άρα αυτό που σου ζητώ να κάνεις, αν θέλεις, είναι κάθε φορά που σε πιάνεις να στεναχωριέσαι, να παίρνεις 1-2 αναπνοές, να βγαίνεις ένα βήμα πίσω νοητά από τον εαυτό σου που στεναχωριέται, να αφήνεις τα προγράμματά σου έξω, δηλαδή τους μανδύες με τους κανόνες που έχουμε φορέσει και έχουμε δεθεί με αυτά, και να το βλέπεις αλλιώς. Να λες, και αν δεν είναι έτσι, γιατί συνήθως είναι σκέψεις εναντίον μας αυτά που κάνουμε. Όταν σκέφτομαι ότι ο άλλος θα με βλάψει, ότι είναι κακός, βάζω εμένα στη θέση του αδύναμου, βάζω εμένα στη θέση του λίγου. Είναι εναντίον μου σκέψη. Όταν νιώθω απειλή από οποιονδήποτε άλλον, είναι σκέψη εναντίον μου. Είμαι ασύνδετη εκείνη την ώρα από τον πυρήνα της ύπαρξής μου. Εκείνη την ώρα έχω ξεχάσει ότι είμαι ένας μικρός θεός στη γη. Δεν είμαι ενωμένος με το φως μου εκείνη την ώρα που σκέφτομαι κακά, είτε για μένα είτε για κάποιον άλλον άνθρωπο. Αυτό είχα να σου πω.
Και να σου πω ότι όποτε στεναχωριέσαι, μόλις σε δεις ότι στεναχωριέσαι, μόλις το καταλάβεις, ρώτα σε σένα, τι μου επιβεβαιώνει αυτό. Έγινε κάτι με τη Βάσο και λες, η Μπήξε, η Δείξε τι μου έκανε. Αφού βγεις από αυτό, από την ταύτιση με την πτυχή σου που το έπαθε, από την ταύτιση με το προγραμματισμό, αφού βγεις από αυτό, αφού περάσει αυτό, μετά πες, ένιωσα έτσι με αυτό που έγινε με τη Βάσο. Και μετά πες, ποιον κανόνα μου επιβεβαιώνει αυτό. Γιατί αν αλλάξει το κανόνα δεν θα υπάρχει και αυτό. Οι περιορισμοί μας όλοι είναι κανόνες που έχουμε στο κεφάλι μας και που δεν ξέρουμε ότι έχουμε. Και το λάθος είναι ότι νομίζουμε ότι όλοι έχουν τους ίδιους κανόνες με μένα και ότι όταν εσύ δεν κάνεις αυτό που θα έκανα εγώ θυμώνω με σένα. Το τι είναι καλό και το τι είναι κακό είναι πολύ διαφορετικό για όλους μας. Το τι είναι σωστό, το τι είναι λάθος, το τι είναι πολύ, το τι είναι λίγο. Και μέσα από τις δικές μου καταγραφές κρίνω όλους τους άλλους. Και έτσι βγαίνω... Και είναι λάθος αυτό, είναι εναντίον μου. Μπορείς απλά να αποδέχεσαι ότι γίνεται και να λες οκ, έτσι είναι. Είναι απλά διαφορετικό. Μόνο ωφέλεια θα δεις άμα το κάνεις αυτό. Και επίσης θέλω να σου θυμίσω να αναπνέεις πιο αργά. Και τώρα που σου μιλάω, όποτε θυμάσαι να αναπνέεις λίγο πιο αργά και λίγο πιο βαθιά για να έρχεται το σώμα σε ασφάλεια. Αυτά είχα να σας πω, υπέροχοι. Εύχομαι να είστε τέλεια, εύχομαι να περνάτε τέλεια, εύχομαι να είστε σε γαλήνη και χαρά μέσα σας και εύχομαι να ζείτε σε αποδοχή του εαυτού σας και όλων. Καλό βράδυ.